Καλησπέρα παιδε, Τζέρκυλος εδώ και σήμερα έχω φανταστικά νέα. Λοιπόν, αυτό το Σαββατό, μεθαύριο δηλαδή, σήμερα είναι Τετάρτη, αυτό το βίντεο θα ανεβεί σήμερα, Πέμπτη Παρασκευή, το Σάββατο αυτό θα κάνουμε ένα ωραίο live stream GTA και Black Ops 2. Λοιπόν, αυτό το Σαββατό ή στις 11 η ώρα, νομίζω στις 11 ή 11.30 θα έχουμε live, δεν ξέρω πόσες ώρες θα είναι, θα είμαι εγώ και ο Γιάννης. Αν δεν μπει ο Γιάννης, αν δεν τύχει τίποτα, θα πω και σε κάτι άλλα παιδιά που είναι και αυτοί επίσης YouTubers και θα κάνουμε μαζί το live, αν δεν μπορείς ο Γιάννης. Και αν είναι, θα πω και στα άλλα παιδιά και θα παίξουμε και με το Γιάννη, να είμαστε μεγάλη παρέιτσα έτσι. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω παιδιά. Το Σάββατο 11.30 ώρα μάλλον θα έχει live stream GTA και Black Ops 2, πιο πολύ όμως GTA, Team Deathmatch, Parkour, τέτοια φάση. Κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα share για να το δουν οι φίλοι σας να έρθουν και αυτοί στο live του Σαββάτου. Αυτά ήθελα να πω. Bye!